Καλημέρα σας. Είμαι ο Κωνσταντίνος από το κατάστημα Cape Fishing. Σήμερα θα πάμε για ένα ψάρεμα beach ledgering. Η τεχνική του beach ledgering χρησιμοποιείται σε περιπτώσεις όπου έχουμε ήπιες συνθήκες, πολύ λίγο αέρα, καθαρά νερά. Το beach ledgering ουσιαστικά είναι μια τεχνική στην οποία ψαρεύουμε πολύ λεπτά καλάμια με action 60, 130, 50, 120. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε το καινούργιο καλάμι του Yuki, το Neox Maserati. Το συγκεκριμένο μοντέλο έρχεται με δύο μύτες διαφορετικές. Η μία είναι Fiberglass, η οποία είναι πιο μαλακή, πιο ευαίσθητη, και η άλλη είναι η Carbon, η οποία είναι λίγο πιο σκληρή. Συνήθως τη Carbon τη δουλεύουμε για πιο μακρινές βολές, ενώ τη Fiberglass για κοντινές βολές. Η διαφορά, πώς μπορούμε να ξεχωρίσουμε τις μύτες, είναι ότι στο τέλειωμα η Carbon είναι μαύρη, ενώ η Fiberglass έχει άσπρο χρώμα. Στην τεχνική του beach ledgering χρησιμοποιούμε βαρύδια μικρά, από 55 μέχρι 80 γραμμάρια. Υπάρχουν πάρα πολλά χρώματα, πάρα πολλά είδη. Εδώ βλέπουμε κάποια από τα βασικά. Επειδή θα πάμε μέρα με πολύ έντονο φως, προτιμούμε έντονα χρώματα, έτσι ώστε το ψάρι να δει το βαρύδι από μακριά, να κοντέψει και να βρει τα ονόματά μας. Σε αυτή την τεχνική ψαρεύουμε συνήθως με δόλωμα ακροβάτη και πολύ λεπτά παράμαλλα, 0,14, 0,16, 0,18 mm. Είμαστε έτοιμοι να πάμε για ψάρι. Λοιπόν, καταλήξαμε σε μια πολύ ωραία παραλία δίπλα από ένα λιμανάκι. Επειδή η μέρα σήμερα είναι πολύ ήσυχη, χωρίς αέρα, αποφασίσαμε να ψαρέψουμε με τη μέθοδο του beach ledgering. Στο beach ledgering ψαρεύουμε με εξειδικευμένα καλάμια, τα οποία είναι για beach ledgering, με action 30-120. Δουλεύουμε βαρύδια γύρω στα 55 με 60 γραμμάρια. Ο σκοπός που επιλέξαμε σήμερα να δουλέψουμε αυτή την τεχνική, η οποία είναι πολύ εξειδικευμένη, είναι ότι σε ήρεμη θάλασσα, χωρίς καθόλου θολούρα, τα ψάρια είναι πολύ πονηρεμένα και είναι δύσκολο να τα πιάσουμε με το καθαρό surf casting. Το οποίο είναι καλύτερα να το δουλεύουμε όταν έχουμε περισσότερο αέρα. Δουλεύουμε πολύ λεπτές μισίνες για παράβαλα, στα 16 mm, τριπλές αρματοσχές, αγκίστρια μικρά, για παράδειγμα το Warmer, το νούμερο 6, το νούμερο 7, το νούμερο 8. Σκοπός είναι να πιάσουμε οτιδήποτε μέγεθος ψάρια με τον beach ledgering, από πολύ μικρό μέχρι και πολύ μεγάλο. Η ιδιαιτερότητα της τεχνικής είναι ότι λόγω των λεπτών εργαλείων που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε με αυτά τα καλάμια, μπορούμε να ξεγελάσουμε οποιοδήποτε ψάρι, ακόμη και με συνθήκες όπως σήμερα, κατά τις οποίες τα νερά είναι τόσο καθαρά, ώσπου μπορούμε εμείς να βλέπουμε κάτω από τη θάλασσα. Δουλεύουμε δόλωμα ακροβάτη, το οποίο ενδείκνεται για το beach ledgering λόγω της κινητικότητας και των πολλών υγρών που έχει. Τα βαρύδια που δουλεύουμε σήμερα είναι σχετικά μικρά για να μην κάνουν θόρυβο όταν πέφτουν στο νερό. Λόγω του ότι ψαρεύουμε σε περιοχή που είναι κοντά σε λιμανάκι, έχει αρκετές πέτρες κοντά η παραλία. Παρόλο το ότι είναι αμμώδης, στα δεξιά μας έχει ένα μεγάλο σύμπλεγμα από βράχους. Συνήθως τα ψάρια βρίσκονται κοντά στους βράχους, άρα το ένα καλάμι το έχουμε στημένο πάνω στα βράχια και το άλλο καλάμι κάνουμε βολές μακρινές
το οποίο μόλις πήρα ένα τσίμπημα τώρα. Το αριστερά καλάμιν είναι στημένο στην μπούκαν, στην είσοδο του λιμανιού. Συνήθως στην είσοδο κυκλοφορούν τα ψάρια που μπαίνουν και θα μπουν και θα βγουν από το λιμάνι. Να το, συμπά. Μια μικρή μουρμούρα, πρωινή στην πρώτη βολή. Συνήθως, λόγω του ότι έχουμε αρκετή ηλιοφάνεια, προτιμούμε να βάζουμε χάντρες που αντανακλούν το φως, σαν αυτήν εδώ η μπλε. Λόγω των λεπτών παραμάλλων, αν προσέξετε, το ψάρι έχει καταπιεί το δόλωμα. Λοιπόν, επειδή το ψάρι είναι μικρό, θα το απελευθερώσουμε σιγά σιγά. Ακόμα μια μικρή μουρμούρα για απελευθέρωση. Επειδή τα συγκεκριμένα καλάμια, τα Beach Ledgering από την εταιρεία Yuki, έρχονται με δύο μύτες. Η μια μύτη είναι Fiberglass. Το πίσω μέρος είναι άσπρο. Η μύτη Fiberglass είναι για κοντινές βολές και μεγάλη ευαισθησία. Τώρα, επειδή εμείς έχουμε την υποψία ότι μπορεί να βρούμε ψάρια μέσα στο βάθος που είναι το λιμανάκι, που είναι η μόλι, θα αλλάξουμε μύτη, θα βάλουμε τη δεύτερη μύτη του καλαμιού, η οποία είναι carbon. Η carbon μύτη είναι λίγο πιο σκληρή, μπορείς να κάνεις πολύ καλύτερες βολές. Η διαφορά για να ξεχωρίσουμε τις δύο μύτες, η Fiberglass μύτη είναι άσπρη στο τελειωμά της, ενώ η carbon είναι μαύρη. Τώρα με την carbon μύτη θα πετύχουμε πολύ μεγαλύτερες βολές, 30-40% πιο καλές βολές από ό,τι με τη Fiberglass. Η απόσταση που θέλουμε να πετύχουμε είναι γύρω στα 90 με 100 μέτρα, μόνο με τη μύτη τη carbon θα φτάσουμε εκεί. Η ευαισθησία είναι αρκετά μεγάλη ακόμα και με αυτήν τη μύτη.
αποτέλεσμα του Leisure. Μικρά ψαράκια και πολλά. Το χρωματιστό βαρύδι, ειδικά σε μέρες φωτεινές, ελκύει τα ψάρια. Δηλαδή κάτι που κάνει τη διαφορά είναι το βαρύδι του χρωματιστό. Επίσης βλέπουμε ότι κάτω εδωρώσαμε ένα κροβάτι, στη μέση εδωρώσαμε πεταλίνα, στο πάνω αγκίστρι ένα κροβάτι, τελικά τα ψάρια τσιμπήσαν τον ακροβάτι. Μάλιστα. Leisure 2-2. Λοιπόν, σε έτσι περίπτωση που το ψάρι καταπιεί το δόλωμα, παρά να προσπαθήσουμε να βγάλουμε το αγκίστριν έξω, καλύτερα να κόψουμε το παράμαλλο και να απελευθερώσουμε το ψάρι. Το αγκίστριν να πέσει, να γιώσει να πέσει. Σήμερα δουλεύουμε ακροβάτι. Ένας πολύ καλός τρόπος να το δολώσουμε είναι να κόψουμε το κεφάλι. Που στη στιγμή που κόφουμε το κεφάλι ξεκινά και βγάζει αίμα. Το Leisuring είναι γρήγορο ψάρεμα. Θέλουμε να έχουμε δόλωμα με αρκετό αίμα ώστε να τσιμπούν τα ψάρια γρήγορα. Με την ίδια λογική μπορούμε να κόψουμε το κεφάλι. Αν είναι λίγο μεγάλος ο ακροβάτης θα τον κόψουμε σε ακόμα ένα σημείο. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε δύο σημεία με αίμα. Από τη στιγμή που κόβουμε το δόλωμα σημαίνει ότι περισσότερο από 10 λεπτά δεν θα το αφήσουμε να ψαρέψει. Γιατί θα χάσει όλα τα υγρά του και δεν θα είναι χρηστικό πλέον. Μόλις επιστρέψαμε από το ψάρεμά μας, όπως είπαμε και στην εισαγωγή, σήμερα πήγαμε για ένα ψάρεμα beach leisuring με πολύ ελαφρά εργαλεία. Είχαμε αρκετή επιτυχία σήμερα, πήραμε αρκετά ψαράκια, μικρά κατά κύριο λόγο. Το θετικό είναι ότι πήραμε ψάρια πολλών διαφορετικών ειδών, δηλαδή πήραμε μουρμούρες, σαργούς, πήραμε γύλους, αθερίνες, δράκαινα, χιλούδες, πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία ψαριών. Τα ψάρια στην αρχή τσιμπήσανε σχετικά κοντά, στα δεξιά μας που είχαμε μια συστάδα με βράχους, αλλά όσο ανεβαίνει η θερμοκρασία της ημέρας, όσο πηγαίναμε προς το μεσημέρι δηλαδή, τα ψάρια απομακρύνθηκαν και καταφέραμε και τα βρήκαμε σε μια απόσταση 90 με 100 μέτρα σε έναν κόλπο που είχαμε απέναντι. Σε εκείνο το χρονικό διάστημα
Καταφέραμε και πήραμε πάρα πολλά ψαράκια, το ένα μετά το άλλο. Κάθε βολή είχαμε τσίμπημα και πήραμε και αρκετά ψάρια διπλά, δηλαδή 2 ψάρια στην ίδια αρματοσιά. Καταφέραμε να περάσουμε πολύ ωραία σήμερα. Δουλέψαμε πολύ λεπτά εργαλεία, παράμαλα 0,16 mm, 0,18, σε κάποια στιγμή κατεβήκαμε και 0,14. Λόγω της ευαισθησίας των καλαμιών δεν είχαμε ούτε και ένα πρόβλημα με κόψιμο παραμάλλου. Το δόλωμα μας ήταν ακροβάτης, κλασικά, πολύ ωραία κίνηση, πάρα πολλά υγρά. Αυτά ήταν τα βασικά για σήμερα. Θα ακολουθήσουν πάρα πολλά επεισόδια και με surfcasting και με beach leisuring και με τεχνική και αγωνιστικό ψάρεμα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Για οτιδήποτε θέλετε νιώστε ελεύθερα να σχολιάσετε κάτω από το βίντεο και αν έχετε κάποιες απορίες επικοινωνήστε μαζί μας. Σας ευχαριστούμε.